Γεια σας, καλά μας τριξόπουλα. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Ιστορίες από το Reddit σήμερα και για εσάς που βλέπετε από την αρχή αυτό το κανάλι ή έστω εδώ και πάρα πολύ καιρό αυτό το κανάλι, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι πρόκειται για πραγματικές ιστορίες ανθρώπων που βίωσαν κάτι τρομακτικό, είτε αυτό ήταν παραφυσικό είτε όχι, και θέλησαν να το μοιραστούν με τον υπόλοιπο κόσμο στο Reddit. Βέβαια, το κατά πόσο είναι όντως 100% αληθινές, αυτό είναι κάτι που θα το κρίνετε εσείς. Πάμε λοιπόν στις σημερινές ιστορίες και όπως πάντα, περιμένω τα σχόλιά σας μετά το βίντεο. Η πρώτη ιστορία λοιπόν έγραφε: πρέπει να αναφέρω ότι παλιότερο ζούσα σε μια μικρή πόλη, αλλά στο γυμνάσιο μετακόμισα σε μια μεγαλύτερη. Ποτέ δεν είχα λόγο ή το θάρρος να βγω στην πόλη μόνος μου, οπότε όταν οι δύο φίλοι μου ήθελαν να βγούμε παρέα στην πόλη, ήμουν νευρικός. Ωστόσο σκέφτηκα, ετήσι το καλό, θα είμαι μαζί τους. Περνούσαμε τέλεια για μερικές ώρες μετά το σχολείο, με μείνοντα να πάμε σε ένα κατάστημα γεμάτο ακριβά αγάλματα και πολύτιμους λίθους, με ένα τεράστιο σακίδιο πλάτης να προεξέχει από την πλάτη μου. Και το αρχικό αισθητήριο στο οποίο θέλαμε να πάμε ήταν κλειστό, αναγκάζοντάς μας να πάμε σε ένα Subway. Τα Subways είναι κάτι σαν fast foodάδικα με sandwich στο εξωτερικό. Ωστόσο, καθώς νύχτωσε, όλοι ξέραμε ότι έπρεπε να πάμε σπίτι. Έτσι, όλοι μαζί επισκεφτήκαμε ένα τελευταίο κατάστημα και συνεχίσαμε ξεχωριστά. Περίμενα έξω από το μαγαζί, μόνο στο σκοτάδι, όχι τρομερά φοβισμένος. Ακόμη. Είχα πει στη μητέρα μου που να με βρει, αλλά δεν τα πάει καλά με τις οδηγίες, οπότε περίμενα πως θα τριγυρνούσα για λίγο. Παρατήρησα μια κάμερα ασφαλείας που ήταν τοποθετημένη έξω από το κατάστημα, κάτι που με έκανε να νιώθω ακόμα πιο ασφαλής, αλλά περίπου 10 λεπτά μετά με πλησίασαν δύο άντρες. Η μνήμη μου είναι λίγο θολή λόγω του πόσο φρικαρισμένος είμαι, αλλά αυτό θυμάμαι. Με ρώτησαν αν ήξερα που βρίσκεται μια συγκεκριμένη πόλη, το όνομα της οποίας δεν μπορώ να θυμηθώ. Κούνησα το κεφάλι μου. Ήμουν ήδη νευρικός γιατί είμαι παρανοϊκός στις καλύτερες μέρες και δεν αποδείχθηκε ότι ήταν μία από τις καλύτερες μέρες. «Έλα», είπε ένας άντρας. «Άκου, θα σου δώσουμε και μία τσάντα με κοσμήματα, αν μας βοηθήσεις», είπε ο άλλος. Τώρα ειλικρινά είχα φρικάρει. Έριξα μία ματιά τριγύρω και παρατήρησα την κάμερα και πλησίασα λίγο πιο κοντά στο οπτικό πεδίο του φακού. «Άκου», τράβλησα, προσπαθώντας πολύ δύσκολα να μην τραβλήσω ή να δείξω το πόσο φρικαρισμένος ήμουν. «Νομίζω ότι είναι προς τα εκεί και δεν χρειάζομαι τίποτα», είπα, δείχνοντας προς μία τυχαία κατεύθυνση. Έριξαν μία ματιά προς την κατεύθυνση του δακτύλου μου. Και ύστερα με ξανακοίταξαν. «Μπορείς να μας δείξεις? Έχουμε μία τεράστια τσάντα με κοσμήματα». Ένιωσα σαν να πήδηξε η καρδιά μου στο λαιμό μου. «Όχι, ευχαριστώ, και η μαμά μου έρχεται να με πάρει». Αρνήθηκα όσο πιο ήρεμα μπορούσα. Με κοίταξαν επίμονα για μερικά δευτερόλεπτα, μετά έγνεψαν καταφατικά ευχαριστώντας με και κατευθύνθηκαν προς την κατεύθυνση που έδειξα. Έμεινα στην οπτική γωνία της κάμερας μέχρι που με πήρε η μητέρα μου. Δεν χαλάρωσα πλήρως για μια ολόκληρη εβδομάδα. Δεν έχω απολύτως καμία ιδέα γιατί ήταν τόσο πρόθυμοι να μου δώσουν αυτή τη τσάντα με τα κοσμήματα. Η πρώτη μου σκέψη ήταν ότι το έκλεψαν και ήθελαν να βγάλουν την αστυνομία από τα έχνη τους, παραδίδοντάς μου λίγο από αυτό. Το δεύτερο ήταν ότι προσπάθησαν να με παρασύρουν με τα κοσμήματα. Είτε έτσι, είτε αλλιώς, δεν θα είχε καλή κατάληξη για εμένα, αν αυτός ήταν ο στόχος τους. Κανείς δεν με πίστεψε, αλλά δεν το περίμενα, πραγματικά. Ποτέ δεν ένιωσα άνετα στην πόλη, μόνο στο σκοτάδι, από τότε. Παρόλο που έχουν περάσει 2 χρόνια και τώρα ζω σε μια αξιοπρεπή πόλη για το πανεπιστήμιο. Όντως θα μπορούσαν να ήταν κλέφτες και να το είχαν κλέψει και να θέλανε να ξεφορτωθούν κάτι. Αλλά άμα μπήκαν στον κόπο να το κλέψανε θα το δίνανε, έστω και για να χάσει η αστυνομία τα ίχνη τους. Δεν νομίζω. Πιο πολύ μου κάνει η δεύτερη εκδοχή, το ότι ήθελαν να τον παρασύρουν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Άλλωστε δεν είναι μόνο οι απαγωγές, ξέρουμε και οι εμπόροι οργάνων και κάνουν χίλια μύρια. Ναι, δεν νομίζω ότι τυχερός ήταν, ε. Και ευτυχώς τη γλίτωσε. Η επόμενη ιστορία έγραφε: η μεγαλύτερη από τις τρεις αδερφές μου είχε τρεις πορσελάνινες κούκλες με βικτωριανή εμφάνιση. Όποτε βρισκόμουν στο δωμάτιό της ήταν πάντα παγωμένο και μόνο που κοιτούσα τις κούκλες ανατρίχιαζα. Η αδερφή μου έφυγε από το δωμάτιο όταν πήγε στο κολέγιο. Δεν ήθελε οι κούκλες να καταστραφούν, έτσι τις άφησε στην κρεβατοκάμαρα. Δεν το ήξερα αυτό, οπότε μετακόμισα σε εκείνο το δωμάτιο. Την εποχή που συνέβη αυτό ήμουν στην 6η Δημοτικού και τότε ήταν που το σχολείο μου άνοιξε τάξη για μπάντα. Αποφάσισα ότι ήθελα να παίξω τρομπόνι και έτσι έκανα. Πάντα είχα το όργανο στη θήκη του πάνω σε ένα τοίχο. Το όλο πράγμα στη θήκη του ζύγιζε περίπου 10 κιλά. Λίγες νύχτες αφού του μετακόμισα στο δωμάτιο, μία από τις κούκλες κουνήθηκε. Ήταν η πιο ανατριχιαστική. Είχε σκούρα μαλλιά και ένα σκούρο κόκκινο φόρεμα. Όταν έγειρε στο πλάι, το τρομπόνι μου έπεσε από τον τοίχο.
Παρόλο που ήταν περίπου 3 τα ξημερώματα και φοβόμουν, σηκώθηκα από το κρεβάτι και σήκωσα το τρομπόνι και ξαναπήγα στο κρεβάτι μου. Το επόμενο βράδυ συνέβη το ίδιο, αλλά αυτή τη φορά το μουσικό όργανο σπρώχτηκε 5 πόδια στη μέση του δωματίου μου. Αμέσως μετά ο ανεμιστήρας μου, που είχα πάντα σε χαμηλή ρυθμίση, σταμάτησε. Και αμέσως μετά όλα τα χαρτιά και εργασίες στο γραφείο μου πετάχτηκαν από το γραφείο. Φοβόμουν απίστευτα, αλλά τακτοποίησα την κρεβατοκάμαρά μου και επέστρεψα στο κρεβάτι. Το επόμενο βράδυ και κάθε βράδυ μετά από αυτό, ξυπνούσα περίπου στις 4 το πρωί με κάποια αόρατη δύναμη που καθόταν στο πλάι του κρεβατιού μου και μου χάιδευε τα μαλλιά. Η πόρτα μου ήταν πάντα κλειστή, έτσι ώστε οι γάτες μου να μην μπορούν να μπουν μέσα. Και δεν υπήρχε περίπτωση να το προκάλεσε αυτό ο ανεμιστήρας μου. Προσπαθούσα συνεχώς να το απομυθοποιήσω. Μετά μεταφέραμε τις κούκλες στο υπόγειο, είχαμε ένα Xbox στο υπόγειο και όποτε έπαιζα με τους φίλους μου, πάντα ένιωθα ότι με παρακολουθούσαν. Μετά άρχισε να παίζει με τα μαλλιά μου. Είχα ακόμα και μία φίλη που μου είπε πως ένιωσε κάτι να την αρπάζει. Από τότε μετακομίσαμε και δεν έχω ιδέα που κατέληξαν οι κούκλες. Αλλά είμαι σίγουρη ότι χαίρομαι που δεν είναι πια εκεί που μένω. Κοίτα. Τώρα, τι γίνεται. Εγώ αυτή την ιστορία τη θεωρώ τρομακτική όπως τη διαβάζω, αλλά δεν πιστεύω την αλήθεια τώρα. Γιατί αν συμβούν όλα αυτά, η νορμάλ αντίδραση είναι να σηκωθείς τσιρίζοντας να φύγεις. Είναι έτσι δεν είναι? Το να σηκωθείς χαλαρά, να τακτοποιήσεις το δωμάτιο και να ξαναπέσεις για ύπνο είναι κάπως περίεργο, δεν είναι? Η επόμενη ιστορία έγραφε: αυτό συνέβη στον παππού ενός φίλου μου τη δεκαετία του 60 στην Καλιφόρνια. Ας τον πούμε Τζόζεφ. Ο Τζόζεφ ήταν οδηγός ταξί και δούλευε πολλές ώρες για να συντηρήσει την οικογένειά του και είχε μόλις φύγει από το Βιετνάμ λίγους μήνες πριν. Μία φορά οδηγούσε σε ένα δρόμο με δέντρα τριγύρω και είδε έναν άντρα στην άκρη του δρόμου να σηκώνει την αντίχειρά του. Και ο Τζόζεφ σταμάτησε το αυτοκίνητο για να μπει ο άντρας μέσα. Ο παππούς είπε ότι ο άντρας φαινόταν κοντός και ότι είχε βρώμικα μακριά μαλλιά και θανώδη γένεια. Και είχε μία περίεργη προφορά. Ο Τζόζεφ θυμάται τον άντρα να λέει: «Γεια σου φίλε, ευχαριστώ που σταμάτησες για τον καλό σου άνθρωπο». Τον ρώτησε που ήθελε να πάει και ο άντρας είπε: «Στην κοντινότερη πόλη παρακαλώ». Ο παππούς είπε σίγουρα και άρχισε να οδηγεί. Τότε άρχισε να κάνει μια συζήτηση με τον άντρα στο πίσω μέρος της καμπίνας. Τον ρώτησε που πηγαίνει και ο άντρας είπε ότι θα έβλεπε κάποια οικογένεια. Ο Τζόζεφ είπε: «Είναι ωραίο, είναι πάντα ωραίο να βλέπεις την οικογένεια». Και ο άντρας χαμογέλασε και είπε: «Σίγουρα είναι». Ο Τζόζεφ είχε σαν ένα περίεργο συνέστημα για τον άντρα. Αλλά δεν το σκέφτηκε και πολύ. Η συζήτηση τελείωσε και μισή ώρα αργότερα έφτασαν στον προορισμό τους. Ο άντρας ρώτησε τον παππού μου το όνομά του και του το είπε. Και ρώτησε τον άντρα για το δικό του. Ο άντρας είπε πως το όνομά του ήταν Τσάρλι. Και μετά που χαιρέτησαν και οι δύο ο ένας τον άλλον. Ο Τζόζεφ έφυγε χωρίς να το σκεφτεί πολύ, αλλά μόλις μήνες αργότερα είδε τον Τσάρλι στις ειδήσεις. Αποδείχθηκε ότι ο τύπος που πήρε δεν ήταν άλλος από τον διαβόητο αιρετικό ηγέτη Τσάρλς Μάνσον. Ο Τζόζεφ είδε τα νέα και ενοχλήθηκε που είχε πάρει με το αυτοκίνητό του έναν ψυχοπαθή. Δεν το είπε ποτέ σε κανέναν, γιατί οι άνθρωποι θα πίστευαν ότι έλεγε ψέματα ή ότι έφτιαχνε πράγματα με το μυαλό του. Ο Τζόζεφ πέθανε το 2022 και μήνες πριν πεθάνει, είπε στον φίλο μου και στην οικογένειά του την ιστορία της γνωριμίας του με τον Τσάρλς Μάνσον. Ο παππούς έτρεμε κάθε φορά που έβλεπε ή σκεφτόταν τον Μάνσον. Μερικοί άνθρωποι θα σκεφτούν ότι το έβγαλε από το μυαλό του, αλλά είπε ότι δεν τον νοιάζει και ότι θα τον ανατριχιάζει για πάντα αυτή η εμπειρία. Φίλε, πόσο ανατριχιαστικό να κάνεις αυτή τη δουλειά, να είσαι ταξιτζής ας πούμε. Ή και έξω να βρίσκεσαι σε κάποια καφετέρια, σε κάποια παρέα και να έρθει ένας άγνωστος ή να πάρεις έναν άγνωστο με το αυτοκίνητό σου και κάποιος μήνες αργότερα να αποδειχθεί ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν ή serial killer ή κάποιος ψυχοπαθής ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Και τι λες, τυχερός ήμουν που ας πούμε δεν επιτέθηκε σε μένα? Νομίζω ότι κάτι τέτοιο σε στοιχιώνει για όλη σου τη ζωή. Είναι έτσι, δεν είναι? Η επόμενη ιστορία έγραφε: όταν ο αδερφός μου και εγώ ήμασταν περίπου 16 και 14 ετών αντίστοιχα, πήγαμε μία βόλτα στο τοπικό μας παντοπολείο για σνακς. Ήμασταν στη μέση της ημέρας κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών διακοπών και απλά βαριόμασταν. Ενώ περπατούσαμε, μιλούσαμε για τοπικούς θρύλους και τελικά καταλήξαμε στο θέμα ενός πραγματικά παράξενου σπιτιού, όχι πολύ μακριά από το δικό μας. Ήταν ακριβώς στη γωνία ενός κεντρικού και παράπλευρου δρόμου και με γυμνό μάτι δεν φαινόταν πολύ ανατριχιαστικό ή ασυνήθιστο. Αλλά αν κατεβείτε τον παράδρομο με τον οποίο συνδέεται για περίπου 50 πόδια, θα δείτε ότι στην πίσω αυλή τους υπήρχε ένα υπόστεγο μεσαίου μεγέθους, αλλά η εξωτερική τύχη του υπόστεγου ήταν καλυμμένη με κάθε είδος και μέγεθος σταυρού που θα μπορούσατε να φανταστείτε. Ο αδερφός μου και οι φίλοι του ανακάλυψαν αυτό το μέρος ενώ έκαναν μια νυχτερινή βόλτα, σε αντίθεση με την ημερήσια βόλτα με τον αδερφό μου,
που κάναμε εκείνη τη στιγμή. Καθώς ο αδερφός μου και οι φίλοι του περνούσαν από το υπόστεγο, άκουσαν συνεχή χτυπήματα, καθώς το φως πάνω από την πόρτα του υπόστεγου τρεμόπαιζε ανεξέλεγκτα. Λαμβάνοντας υπόψη όλα αυτά, ο αδερφός μου και εγώ αποφασίσαμε να κάνουμε μία βόλτα κατά τη διάρκεια της ημέρας για να δούμε καλύτερα το μέρος και πιθανώς τους ανθρώπους που κατοικούν στο ίδιο σπίτι για να δούμε πώς είναι. Καθώς πλησιάζαμε στο σπίτι, στον κεντρικό δρόμο και στριβάμε δεξιά στον παράδρομο που θα μας πήγαινε στο υπόστεγο, παρατηρήσαμε ότι υπήρχαν άνθρωποι που έμεναν στο σπίτι. Φαίνονταν κανονικοί άνθρωποι. Ίσως δύο άντρες και τρεις γυναίκες, και όλοι βοηθούσαν να ξεφορτώσουν κάτι που έμοιαζε με είδη παντοπολείο από ένα φορτηγό. Εδώ είναι όπου τα πράγματα γίνονται λίγο περίεργα. Καθώς ο αδερφός μου και εγώ περνούσαμε από το υπόστεγο, βγάλαμε τα τηλέφωνά μας για να το φωτογραφίσουμε και μετά υπήρξε σιωπή. Δεν περνούσαν αυτοκίνητα, δεν ακουγόταν κουβέντα ανάμεσα στον αδερφό μου και εμένα, ούτε κανένας άλλος ήχος από τους ανθρώπους που έμεναν στο σπίτι και ξεφόρτωναν τα πράγματα από το φορτηγό. Η απότομη σιωπή ήταν αρκετή για να μας κάνει και τους δύο να κοιτάξουμε ψηλά από τα τηλέφωνά μας, και εκεί ήταν όλοι οι άνθρωποι που έμεναν στο σπίτι και μας κοιτούσαν πλέον ακίνητοι. Ένιωθα σαν να ήμουν σε ταινία. Κάθε ελαφριά κίνηση που έκανα, ένιωθα τα μάτια τους να μας ακολουθούν. Δεν ολοκληρώσαμε καν τη λήψη φωτογραφιών γιατί ήμασταν πολύ συγκλονισμένοι. Ο αδερφός μου και εγώ επιστρέψαμε μερικές εβδομάδες αργότερα με την ίδια περιέργεια, αλλά βρήκαμε το υπόστεγο γκρεμισμένο και στη θέση του μια πόρτα που οδηγούσε στο έδαφος. Περίεργο αυτό, βέβαια δεν θα μπορούσε να είναι και κάτι, έτσι. Να το πάμε τύπου ταινία θρίλερ και να πούμε ότι το υπόστεγο ήταν κάλυψη για κάποιο υπόγειο που είχαν κάποιο δαιμονισμένο μέσα. Γι' αυτό και τόσοι σταυροί απ' έξω ή φιλούσαν κάποιο καταραμένο αντικείμενο και θέλαν να... πώς να το πούμε... να κρατήσουν τις ιδιότητες του φυλακισμένες με τους σταυρούς. Ε, καλό. Πραγματικά δεν ξέρω τι μπορεί να συνέβαινε. Μπορεί να μην συνέβαινε και τίποτα, έτσι. Αλλά... ξέρεις τι έχει στο μυαλό του άλλος. Η επόμενη ιστορία έγραφε: πριν από περίπου 6 με 7 μήνες, η οικογένειά μου μετακόμισε σε ένα σπίτι στο Maine, χτίστηκε το 1986. Αφού μετακομίσαμε, η μητέρα μου έγινε φίλη με τους προηγούμενους ιδιοκτήτες, τη μητέρα, τον πατέρα και το γιο τους. Όλοι ήταν καλά για λίγο, αλλά ένα με δύο μήνες μετά τη μετακόμιση, τα πράγματα άρχισαν να γίνονται περίεργα. Για να καταλάβετε την κατάσταση, ο πατέρας μου και ο μεγαλύτερος αδερφός μου πηγαίνουν στη δουλειά περίπου στις 6.30 το απόγευμα και δεν επιστρέφουν μέχρι τις 3.30 με 4 το πρωί. Έτσι εγώ, η μητέρα μου και η μικρότερη αδερφή μου είμαστε μόνοι στο σπίτι μέχρι να γυρίσουν. Έχουμε ένα υπόγειο στο σαλόνι που ανακαινίστηκε πρόσφατα πριν λίγους μήνες, πριν μετακομίσουμε, και υπάρχουν δύο δωμάτια εκεί κάτω, της μεγαλύτερης αδερφής μου που μετακόμισε μαζί μας λίγες εβδομάδες πριν και του μεγαλύτερου αδερφού μου. Συνήθως εγώ και η μητέρα μου πηγαίνουμε για ύπνο γύρω στις 11.30 το βράδυ με 1 το πρωί. Η μικρή μου αδερφή πηγαίνει για ύπνο λίγες ώρες νωρίτερα. Έτσι εγώ και η μαμά μου είμαστε κυρίως μόνες μαζί στο σαλόνι. Οι πρώτες μας μικρές εμπειρίες ήταν απλώς να ακούμε θορύβους και μικρά πράγματα στο υπόγειο, όπως ελαφριά βήματα και τριξίματα. Δεν σκεφτήκαμε τίποτα μέχρι που άρχισε να χειροτερεύει. Μία μέρα ήμουν στο δωμάτιό μου με τον υπολογιστή μου, τα ακουστικά κλειστά, η μητέρα μου ήταν στο σαλόνι και μιλούσε στο τηλέφωνο με τις φίλες της, η μικρή μου αδερφή κοιμόταν στο δωμάτιο δίπλα μου. Ξαφνικά ακούω ένα δυνατό βογγητό που έμοιαζε με κοριτσίστικη φωνή στο μπάνιο ακριβώς δίπλα στο δωμάτιό μου. Στην αρχή είπα: «Κορίτσι μου, τι έπαθες?», γιατί πέθυσε ότι ήταν η μικρότερη αδερφή μου. Λίγα λεπτά αργότερα η μαμά μου μπαίνει στο δωμάτιό μου και με ρωτάει αν το άκουσα κι εγώ. Της είπα ναι και μου είπε ότι δεν ήταν η μικρή μου αδερφή. Αμέσως ένιωσα ένα κόμπο στο στομάχι μου. Η μητέρα μου το άκουσε στο σαλόνι, αλλά εγώ το άκουσα στο μπάνιο. Δεν υπήρχαν ζώα στο σπίτι και το άκουσαν και οι φίλοι της μητέρας μου που ήταν στο τηλέφωνο. Κλειδώσαμε τις πόρτες του υπνοδωματίου μας εκείνο το βράδυ. Κάλυψε τη δική μου με τη σιρταριέρα μου και με έβαλε να κοιμηθώ με ένα μαχαίρι για κάθε ενδεχόμενο. Λίγες μέρες μετά, λίγο πριν κοιμηθούμε, εγώ και η μητέρα μου αρχίσαμε να ακούμε κάτι που ακουγόταν σαν ομιλία και ελαφρά βήματα στον κάτω όροφο, σαν ανθρώπινα. Έγινε τόσο άσχημο που με έκανε να πάω στο δωμάτιό της μαζί με μαχαίρια, αφού η πόρτα του δωματίου μου δεν είχε κλειδαριά. Οι κουβέντες έγιναν τόσο δυνατές και τα βήματα τόσο δυνατά που η μητέρα μου φώναξε τον πατέρα μας και τους έβαλε να έρθουν σπίτι νωρίς για να ελέγξουν το σπίτι. Φοβόμουν ότι κάποιος καταληψίας ή κάτι υπήρχε στο υπόγειό μας. Εκεί που περιμέναμε στο κρεβάτι, άκουσα μία φωνή να μιλάει κοντά στο παράθυρο. Νόμιζα ότι η μαμά μου ήταν στο TikTok, τότε η μητέρα μου γύρισε προς το μέρος μου και με ρώτησε αν το άκουσα φοβισμένη. Όταν ο πατέρας και ο αδερφός μου γύρισαν σπίτι, δεν βρήκαν τίποτα.
Μετά από αυτό άρχισα να ακούω θορύβους στην ντουλάπα μου τη νύχτα. Υπέθεσα ότι ήταν ο αέρας, αν και φοβόμουν. Την επόμενη μέρα η μητέρα μου ήρθε στο δωμάτιό μου το πρωί και μου είπε ότι είχε μιλήσει με τους προηγούμενους ιδιοκτήτες που έμεναν εκεί από το 2012 ως το 2022. Και η μητέρα της είχε μιλήσει για το γιο της. Ο γιος της ήταν περίπου 8 με 10 ετών και το παλιό του δωμάτιο ήταν το σημερινό μου. Η μητέρα είπε ότι ο γιος δεν θα μιλούσε με τίποτα και έλεγε ότι βλέπει ένα αγόρι στην ντουλάπα. Αποδεικνύεται ότι υπήρχε ένα νεαρό αγόρι που πέθανε στην περιοχή και ακολούθησε τον γιο μέχρι να φύγουν. Η μητέρα μου είπε ότι μπορεί τώρα να με ακολουθεί. Μια άλλη φορά ήμουν στην κουζίνα περίπου στις 2 το πρωί. Όλοι κοιμόντουσαν και ήμουν έτοιμη να πλύνω τα πιάτα. Πριν ξεκινήσω, ξαφνικά άκουσα αυτό που ακουγόταν σαν ένα παιδί να κλαίει. Ανησύχησα αμέσως γιατί νόμιζα ότι ήταν η μικρή μου αδερφή και έβαλα το αυτί στην πόρτα του πνευματίου της, αλλά δεν άκουσα κανένα κλάμα εκεί. Γύρισα στην κουζίνα και το άκουσα ξανά πριν σταματήσει. Μια άλλη φορά ήταν περίπου ένα μήνα αργότερα, ήμουν σε κλίση με την καλύτερη μου φίλη. Να θυμάστε ότι ήταν πάλι νύχτα και πήγα στην κουζίνα για να πάρω το δείπνο. Επέστρεψα με το πιάτο μου και η φίλη μου με ρώτησε τι έτρωγα και μόλις απάντησα μου είπε: Περίμενε, σταμάτα, τι ήταν αυτό, εσύ ήσουν. Αποδεικνύεται ότι είχε ακούσει ένα χαμηλό βουητό καθώς μιλούσα και δεν άκουσα τίποτα. Είπε ότι το άκουσε στο τηλεφώνημα την ίδια στιγμή που μιλούσα, οπότε δεν θα μπορούσα να ήμουν εγώ. Αυτή είναι η τελευταία μου εμπειρία και πιο πρόσφατη. Περπατούσα κάτω για να πάρω κάτι από το δωμάτιο του αδερφού μου στο υπόγειο. Καθώς ανέβαινα τις σκάλες, τα τελευταία σκαλιά, άκουσα αυτά που ακουγόταν σαν μια γυναίκα να σιγοτραγουδά για σχεδόν 2 δευτερόλεπτα. Καθώς μπήκα στο σελόνι, κοίταξε τη μαμά μου στο καναπέ και της είπα: Τι στο καλό, μαμά, με τρόμαξε τόσο πολύ. Και μου λέει: Τι, ακουγόταν μπερδεμένη. Και της είπα ότι άκουσα το μουρμουριτό της και το αρνήθηκε μπερδεμένα. Ρωτήσαμε τη μικρή μου αδερφή, αλλά και εκείνη το αρνήθηκε. Τηλεφώνησα αμέσως στην καλύτερη μου φίλη για να της πω τι συνέβη και καθώς εξηγούσα, η μητέρα μου ήταν εκείνη που έσκυψε πάνω από τις σκάλες πριν φωνάξει. Μόλις το άκουσα. Η μαμά μου ακούγονταν πραγματικά φοβισμένη και σοκαρισμένη, με τα βίας μπορούσα να κοιμηθώ εκείνο το βράδυ. Από τότε μετακομίσαμε, λίγες εβδομάδες μετά την τελευταία εμπειρία. Δεν έχουμε βιώσει τίποτα από τότε στο νέο μας σπίτι. Πάντα ήθελα να ζήσω κάτι παραφυσικό, αλλά μετά από μήνες ζωής εκεί, είμαι ευγνώμων που τελείωσε. Μας έκανε να νιώθουμε φοβισμένοι και όχι ασφαλείς, ειδικά με τον πατέρα και τον αδερφό μου να φεύγουν κάθε βράδυ, που δεν μας πίστευαν κιόλας όταν τους το λέγαμε. Συγγνώμη αν αυτό δεν έχει και πολύ νόημα, ήθελα απλώς να το μοιραστώ πριν το ξεχάσω. Ναι, το να μετακομίσεις είναι ας πούμε το μόνο λογικό. Γιατί μπορεί να ήταν και κάτι, μπορεί να μην ήταν και τίποτα, αλλά το ρισκάρεις. Και αν ήταν όντως κάποιο φάντασμα, ας πούμε, κάποιο πνεύμα, το οποίο ήταν προσκολλημένο στον γιο της προηγούμενης οικογένειας και απλά είχε μείνει στο σπίτι, δεν βγάζει και πολύ νόημα γιατί μετακούντουσαν και γυναικείες φωνές. Από τι λέει. Θα άκουγε ένα αγοράκι να κλαίει, ας πούμε, όχι ένα κοριτσάκι που νόμιζε ότι ήταν η αδερφή της και πήγε να ακούσει αν κλαίει η μικρή της αδερφή. Ή στη σκάλα θα άκουγε το αγοράκι να τραγουδάει, όχι τη φωνή μιας γυναίκας να μουρμουρίζει, να σιγοτραγουδάει. Τώρα, βέβαια, αν πούμε ότι τα πνεύματα δεν μπορούν να έρθουν σε επαφή με τον υλικό κόσμο και ότι αυτό που μπορεί να έρθει σε επαφή με τον υλικό κόσμο και να σε επηρεάσει είναι οι δαίμονες, και ότι θα μπορούσε να είναι κάποιο δαίμονας που τους επηρεάζει με αυτόν τον τρόπο, θα ήταν μια πολύ καλή ταινία thriller. Ισχύει αυτό. Βέβαια, όποιοι έχετε δει τα Conjuring, τα πρώτα, θα δείτε ότι υπάρχουν και φυσιολογικοί λόγοι για τους οποίους μπορείς να ακούς βήματα στο σπίτι. Και ένας από αυτούς είναι οι σωλήνες, ή της θέρμανσης ή του νερού. Θυμάμαι σε ένα από τα πρώτα Conjuring που τα έδειχνε και είχε πάει ο Ed με τη Lorraine Warren να δούνε τι συμβαίνει σε ένα σπίτι, αν είναι στοιχειωμένο ή όχι, και ανακάλυψαν. Είδαν ότι ήταν λόγω κάποιων σωλήνων που χτυπούσαν, ήδουσαν λόγω παλαιότητας, συνέβαινε αυτό. Αλλά όλα τα άλλα δεν μπορώ να βρω λογική εξήγηση, το αν μπορεί κάποιος άλλος, μπορεί να το γράψει. Βέβαια, υπάρχει βέβαια και το ενδεχόμενο να μην είναι αληθινή ιστορία, έτσι. Αλλά όπως είπα, αυτό είναι κάτι που θα το κρίνετε εσείς και όχι εγώ. Αυτά λοιπόν και για σήμερα, αυτές ήταν οι ιστορίες. Ελπίζω να σας άρεσαν και να τις βρήκατε ενδιαφέρουσες. Να σας θυμίσω εδώ πως αν σας αρέσουν τα βίντεο που ανεβαίνουν σε αυτό το κανάλι, να μην ξεχνάτε να κάνετε like, εγγραφούλα αν δεν έχετε κάνει και να πατάτε και το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Μπας και έρθουν επιτέλους. Ναι, γιατί το YouTube τη στέλνει όποτε θυμάται. Για να ενημερώνεστε λοιπόν για όλα τα νέα βίντεο που ανεβαίνουν, αλλά και για τις ενημερώσεις της κοινότητας, όπου ανεβάζω συχνά πυκνά και εκεί πραγματάκια. Αυτά. Θα λέμε στο επόμενο βίντεο λοιπόν. Γεια σας!